Χαίρετε κυρίες και κύριοι, Φως στην Υγεία, και σήμερα θα ασχοληθούμε με ένα κομμάτι της πλαστικής χειρουργικής που έχει να κάνει με τη μεταμόσχευση μαλλιών. Και αυτό που θα δείτε ως αποτέλεσμα πραγματικά θα σας αφήσει έκπληκτους, διότι εδώ μιλάμε για μεταμόρφωση ανθρώπων. Εφόσον βεβαίως αυτό γίνεται από έναν ειδικό, από έναν άνθρωπο ο οποίος είναι μάγος στον χώρο της πλαστικής χειρουργικής, ειδικά στον τομέα της μεταμόσχευσης μαλλιών, και έχουμε την ευκαιρία και τη χαρά να φιλοξενούμε σήμερα στην εκπομπή τον κύριο Γιάννη Γκούρα, ο οποίος είναι πλαστικός χειρουργός, πρόεδρος της Ελληνικής Εταιρείας Μεταμοσχεύσεων Μαλλιών. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι μαζί μας. Καλησπέρα. Έχω να πω το εξής, ότι από τα μαγικά σας χέρια και από τη μέθοδό σας, γιατί θα έχουμε την ευκαιρία και τη δυνατότητα να δούμε στην πορεία της εκπομπής πώς ακριβώς εφαρμόζεται η συγκεκριμένη μέθοδος, είναι μοναδική και είναι και το αποτέλεσμα εκπληκτικό. Έχουν περάσει, θα μου επιτρέψετε να πω, νομίζω όλοι οι επώνυμοι αυτής της χώρας και πάρα πολύ γνωστοί από το χώρο της πολιτικής, που έρχονται μάλιστα και από το εξωτερικό, μέχρι πρίγκιπες έχετε αναλάβει και τους έχετε μεταμορφώσει, έχετε αλλάξει άρδιν την εικόνα τους. Μιλάμε για άλλους ανθρώπους, έχετε κάνει το τριχωτό της κεφαλής τους να είναι όχι απλώς διαφορετικό, αλλά να είναι πάρα πολύ πυκνό και να είναι και γερό. Μιλάμε για μαλλιά τα οποία εμφανίζονται μέσα από μια συγκεκριμένη διαδικασία την οποία εφαρμόζετε εσείς, και γι' αυτό θα μιλήσουμε για μια πολύ εξειδικευμένη μέθοδο στον χώρο της μεταμόσχευσης μαλλιών. Αν ξεκινήσουμε και θελήσουμε έτσι να οριοθετήσουμε τα πράγματα, όταν μιλάμε για μεταμόσχευση μαλλιών, μιλάμε για μεταμόσχευση που γίνεται στα τριχοφυλάκια από ένα μέρος της κεφαλής σε ένα άλλο. Αυτό ακριβώς. Η μεταμόσχευση μαλλιών δεν είναι τίποτα άλλο παρά η ανακατανομή της τριχοφυΐας από μια περιοχή που υπάρχει περίσσια τριχοφυλακίων σε μια περιοχή στην οποία υπολείπονται τριχοφυλάκια. Μου λέγατε, κύριε Γκούρα, ότι αυτό συμβαίνει από το πίσω μέρος πάντα. Βεβαίως. Δηλαδή, όσον αφορά το τριχωτό της κεφαλής, παίρνετε τριχοφυλάκια από εκεί. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί είναι προκαθορισμένο γενετικά, δηλαδή έχει άλλο DNA η πίσω περιοχή του τριχωτού της κεφαλής. Δηλαδή τα μαλλιά που είναι στο πίσω μέρος είναι προκαθορισμένο να μην πέσουν ποτέ. Και βλέπουμε ότι και σε περιπτώσεις προχωρημένης φαλάκρας πάντα υπάρχει μία περιοχή στο πίσω μέρος που δεν έχει υποστεί αρέωση. Αυτό που λέτε είναι πάρα πολύ σημαντικό και το κρατάω, διότι σημαίνει ότι από τη στιγμή που κάποιος αποφασίσει και κάνει μεταμόσχευση, τη συγκεκριμένη μεταμόσχευση που μας προτείνεται, και θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε και στην πορεία της εκπομπής πώς την εφαρμόζεται στο τριχωτό της κεφαλής ενός ασθενούς, δεν θα δει τα μαλλιά του να πέφτουν. Βεβαίως, είναι δόγμα, είναι δεδομένο αυτό ότι με το αποτέλεσμα της μεταμόσχευσης μαλλιών κάποιος το διατηρεί για όλη του τη ζωή. Διότι διατηρούν τις ιδιότητες από την δότρια περιοχή από όπου ελήφθησαν. Μάλιστα. Εφόσον μιλάμε επομένως για νέες τεχνικές στη μεταμόσχευση μαλλιών, θα μου επιτρέψετε να πω κάτι σε αυτό το σημείο. Συνηθίζουμε μέσα από την εκπομπή να προβάλλουμε και να βγάζουμε προς τα έξω σε επίπεδο συνεντεύξεων ανθρώπους, μεθόδους και τεχνικές που πραγματικά έχουν αποδείξει με τη δουλειά τους, με τα αποτελέσματα της δουλειάς τους, ότι είναι σε θέση να προσφέρουν στο ελληνικό κοινό το καλύτερο. Και θέλω να πω σε αυτό το σημείο ότι εσείς ανήκετε σε αυτή την κατηγορία των ανθρώπων, δεδομένου ότι δραστηριοποιείστε στο χώρο αυτό από τις αρχές της δεκαετίας του 90, αν δεν κάνω λάθος, που σημαίνει ότι πρακτικά πρέπει να έχετε κάνει πάνω από 10.000 επεμβάσεις αυτού του είδους. Είναι αλήθεια, τις έχετε μετρήσει ποτέ? Η αλήθεια είναι ότι σε λίγο θα συμπληρώσουμε 20 χρόνια κάνοντας μεταμοσχεύσεις μαλλιών σε έναν τεράστιο αριθμό, με έναν τεράστιο αριθμό επεμβάσεων, αλλά όλα αυτά τα χρόνια η αλήθεια είναι ότι απολαμβάνουμε αυτό το οποίο κάνουμε, γιατί έχουμε δει μέσα από τη δουλειά μας πόση ικανοποίηση προσφέρουμε, ιδιαίτερα στα νέα παιδιά που χάνουν τα μαλλιά τους, που χάνουν μια αισθητική μονάδα που πραγματικά δεν μπορούν να αποδεχθούν ότι θα τη χάσουν σε τόσο νεαρή ηλικία. Και πραγματικά πάρουμε πολύ μεγάλη ικανοποίηση και θεωρούμε ότι η μεταμόσχευση μαλλιών είναι η επέμβαση της πλαστικής χειρουργικής που δίνει τη μεγαλύτερη ικανοποίηση. Άρα εδώ συζητάμε για μια ψυχολογική τόνωση, γιατί αποκτάει κάποιος αυτοπεποίθηση από τη στιγμή που προβαίνει στην συγκεκριμένη αλλαγή, στην εμφάνισή του μέσω της μεταμόσχευσης μαλλιών. Και θέλω να μου πείτε αυτό το οποίο λέγαμε και πριν ξεκινήσει η εκπομπή, έχει ενδιαφέρον για να καταλάβει και ο κόσμος πόσο σημαντικό είναι, πόσο μπορεί να αλλάξει την ψυχολογία ενός ανθρώπου. Μου αναφέρετε την ιστορία ενός φοιτητή, ο οποίος αποφάσισε να διακόψει τις σπουδές του, ακριβώς γιατί αισθανόταν πάρα πολύ χάλια με την εμφάνισή του και θεωρούσε ότι δεν υπήρχε άλλος τρόπος, δηλαδή για να βελτιώσει ουσιαστικά τη ζωή του, και είπε:
Εγώ δεν αποδέχομαι να συνεχίσω κάτω από αυτές τις συνθήκες, όπως είναι ο εαυτός μου τουλάχιστον, δεν τον αποδέχομαι. Σταματάω ακόμη και τις σπουδές μου, δεν θέλω να έρχομαι σε επαφή με τον υπόλοιπο κόσμο, με τους φοιτητές, δεν θέλω να κάνω κάτι άλλο στη ζωή μου. Είναι φοβερό, ακούγεται τρομακτικό. Δηλαδή, οι άνθρωποι αυτοί βιώνουν ακόμη και σε νεαρή ηλικία καταστάσεις που αισθάνεται κάποιος όταν βρίσκεται στην ηλικία του γύρατος. Νομίζω ότι γερνάνε. Η αλήθεια είναι ότι κανένα νέο παιδί δεν μπορεί να συμβιβαστεί και να αποδεχθεί την φαλάκρα. Αυτό είναι δεδομένο. Υπάρχουν όμως και ακραίες περιπτώσεις όπου πραγματικά μέσα στον πανικό και στην φοβία που δημιουργείται και για το μέλλον, για την υπόλοιπη τριχοφυΐα, είναι πολλά νέα παιδιά που πραγματικά συμπεριφέρονται με ακραίους τρόπους. Όπως αυτό που σας είπα, ένας νεαρός φοιτητής που διέκοψε τις σπουδές, έκανε άρνηση έτσι, προς την κοινωνία, προς το επάγγελμά του, προς την παρέα του. Ακριβώς. Και πραγματικά σε αυτές τις περιπτώσεις είναι τεράστια η βοήθεια που βλέπουμε μετά, όταν υποβάλλονται σε μεταμόσχευση μαλλιών, επανακτούν τη χαμένη τους τριχοφυΐα και έρχονται κοντά μας και βλέπουμε πραγματικά ότι ξαναδώσαμε σε αυτό το νέο παιδί την διάθεση για ζωή, τη διάθεση για σπουδές και τη χαμένη του βεβαίως αυτοπεποίθηση. Γι' αυτό λοιπόν είναι πια καιρός και η μεταμόσχευση μαλλιών να αντιμετωπίζεται και από τους ίδιους, αλλά και από τους γονείς των νέων παιδιών με σοβαρότητα και τα κριτήρια της επιλογής τους να είναι αυστηρά επιστημονικά. Θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε σε λίγο θεαματικές αλλαγές, έτσι μέσω της συγκεκριμένης μεθόδου που εφαρμόζετε εσείς. Ομολογώ ότι επειδή είμαι σε θέση και γνωρίζω, υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που κυκλοφορούν ανάμεσά μας και που έχουν περάσει, κύριε Γκούρα, από τα μαγικά σας χέρια. Και νομίζω ότι είναι μία αναγνωρίσιμη. Δηλαδή, η προηγούμενη φάση, το πώς ήταν, δεν μπορείς να σκεφτείς ότι μετά έχει αλλάξει το τριχωτό της κεφαλής τους τόσο πολύ, τόσο ποιοτικά, τόσο θεαματικά, περνώντας μέσα από τη συγκεκριμένη διαδικασία της επεμβατικής μεθόδου που εσείς εφαρμόζετε. Ειλικρινά σας το λέω, συγχαρητήρια. Είναι απίστευτο αυτό το οποίο θα δούμε άλλωστε και στην πορεία για να συγκρίνουμε το αποτέλεσμα, δηλαδή το πριν και το μετά. Πάμε να δούμε την εφαρμογή της μεθόδου, πάμε να δούμε τα δυνατά χαρακτηριστικά αυτής της μεθόδου και ουσιαστικά να δούμε πώς αυτή η νέα τεχνική μας φτάνει σε ένα σημείο να μιλάμε για μια μεταμόσχευση μαλλιών που όσον αφορά το αποτέλεσμα είναι 100% το προσδοκόμενο, αυτό που επιθυμεί ο ασθενής. Φαντάζομαι πως ναι, έτσι. Δεν υπάρχει κανείς που θα φεύγει δυσαρεστημένος. Όχι, συνήθως έχουμε τη δυνατότητα αυτό το οποίο το έχουμε περιγράψει πριν την επέμβαση, κατά τη διάρκεια της ενημέρωσης, να του το προσφέρουμε και σε ένα αποτέλεσμα. Φτάνει πολλές φορές να μπουν και κάποιοι περιορισμοί, δηλαδή κάποια προχωρημένη βαθμίδα φαλάκρας που είναι, θα έλεγα, δυσανάλογη προς τη δότερη περιοχή. Σε αυτές τις περιπτώσεις δεν μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα θεαματικό αποτέλεσμα, αλλά μπορούμε να προσφέρουμε μια τεράστια βελτίωση. Σε αυτές τις περιπτώσεις είναι καλό να είναι κατανοητό από την αρχή και να μπουν κάποιοι περιορισμοί. Άρα, όταν έρχονται σε επαφή μαζί σας, τους λέτε ότι βρίσκεστε σε αυτό το στάδιο και ουσιαστικά μέσα από την εφαρμογή της επεμβατικής μεθόδου το προσδοκόμενο αποτέλεσμα είναι αυτό. Ακριβώς. Είναι και πολύ σημαντικό, ξέρετε, γιατί κυκλοφορούν πολλοί οι οποίοι, θα μου επιτρέψετε να πω, με ένα τσαρλατανισμό αντιμετωπίζουν το συγκεκριμένο θέμα και δεν οδηγούν και σε επιδιωκόμενα αποτελέσματα. Και αυτό βεβαίως μετά στοιχίζει και στην τσέπη του ασθενούς. Και στην τσέπη, αλλά εσείς κυρίως. Είστε η εξαίρεση. Κυρίως όμως στοιχίζει στην απογοήτευση που προστίθεται σε ένα προσδοκόμενο αποτέλεσμα. Δηλαδή, έχοντας κάποιους ποντάρει πραγματικά σε όλα αυτά που υπόνονται, που πάντα είναι θεαματικά και επαναστατικά, πολλές φορές είναι πραγματικά σε πολύ δύσκολη θέση, έχοντας αποκομίσει ένα αποτέλεσμα που είναι έξω από κάθε προηγούμενη ενημέρωση. Δηλαδή, κατά την ενημέρωση του υπόσχονται θαύματα και μετά την επέμβαση τα αποτελέσματα είναι πολύ περιορισμένα. Σε αυτές τις περιπτώσεις πραγματικά είναι πάρα πολύ τραυματικό για τον ενδιαφερόμενο. Καταλαβαίνω.